Esse
φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητός Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμον φωτίσας δόξασι. Εν της τρίθρης ημερών του Ιορδάνου, γεγονός ο πρόδρομος, γεγονός ο Κύριος το Ιωάννη εκβά, μη δεινιάσεις βαπτίσε με, σώσε γαρίκον αδάντων πρωτόπλαστον. Αγγιμνήσομαι η πίστη περί ημάς του Θεού οικονομίας των μεγέθων μεγάλων